Γεια σας φίλες μου, σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Είμαι η Ελένη και το κανάλι μου είναι το Σελέστε. Σήμερα θα δούμε αυτό το πολύ όμορφο τσαντάκι που έχω φτιάξει. Το έχω φτιάξει με αυτό το πανέμορφο frame που μπορείτε να το βρείτε στη σελίδα μας. Οι διαστάσεις του είναι 25 εκατοστά. Το τσαντάκι μας έχει γίνει σε διαστάσεις 35 εκατοστά και ύψος 18. Εσείς μπορείτε να κάνετε ό,τι μέγεθος θέλετε. Χρησιμοποίησα νήμα πολυπροπυλένιο και το δούλεψα με 4 νούμερο βελονάκι. Επίσης χρειάστηκα εκτός από τη φόδρα τη βελόνα μου με μασουράκι για να τα ράψω. Χρησιμοποίησα ποντοδείκτες, το ψαλιδάκι μου, μια βελόνα πιο χοντρή για να ράψουμε τα πλαϊνά, ένα κατσαβιδάκι χοντρό για να μπορέσω να σπρώξω μέσα το πλεκτό μέσα στις εγκοπές του frame και ένα μικρότερο κατσαβιδάκι για να βιδώσω τις βιδούλες. Εάν σας άρεσε το βιντεάκι μου και θέλετε να με ακολουθήσετε στο κανάλι μου, πολύ απλά κάντε την εγγραφή σας, πατήστε και το καμπανάκι, ακολουθήστε με και στα άλλα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, Instagram, Pinterest και θα τα λέμε από κοντά. Πάμε να δούμε πώς θα το φτιάξουμε. Ξεκινάμε το πλεκτό μας κάνοντας μία αλυσίδα με 60 γαϊτανάκια στον αέρα. Αφήνουμε μία ουρά περίπου 3 μέτρα. Κάνουμε τον αρχικό μας κόμπο και έχουμε από τη μία πλευρά την κλωστή που είναι 3 μέτρα και από την άλλη πλευρά την κλωστή που έρχεται από το κουβάρι μας. Παίρνουμε την κλωστή που είναι 3 μέτρα, την τοποθετούμε επάνω στο βελονάκι, παίρνουμε την άλλη κλωστή, κάνουμε το πρώτο αλυσιδάκι. Την κοντή κλωστή επάνω στο βελονάκι, η μακριά κλωστή περνάει τις 2 θηλίτσες. Έχουμε τον δεύτερο πόντο. Συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο. 3, 4, 5, έχουμε κάνει 60 αλυσιδάκια. Η κλωστή που μας έχει μείνει πίσω δεν την κόβουμε, θα τη χρειαστούμε για το ράψιμο. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Η αλυσίδα μας σε εκατοστά είναι 37 εκατοστά.
Ξεκινάμε και κάνουμε στην πρώτη σειρά μισά ποδαράκια. Κάνουμε μισά ποδαράκια μέχρι το τέλος της σειράς. Έχουμε 60 μισά ποδαράκια. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Κάνοντας τα μισά ποδαράκια, η αλυσίδα μας, το πλεκτό μας, έχει γίνει 39 εκατοστά. Τώρα ξεκινάμε την πλέξη μας. Γυρίζουμε το πλεκτό μας. Και βλέπουμε έχουμε εδώ τους πόντους μας. Εμείς θα δουλέψουμε σε αυτόν τον πόντο. Το ξαναδείχνω. Το πλεκτό μας έχει αυτούς τους πόντους. Συνήθως μπαίνουμε εδώ και δουλεύουμε τα άριχτα. Εμείς λοιπόν θα δουλέψουμε όχι εδώ, όχι εδώ, αλλά θα δουλέψουμε σε αυτό εδώ το σημείο. Βλέπουμε άλλη μία κλωστή από κάτω. Είναι λοιπόν 1, 2, 3 και 1, 4. Άρα, κοιτώντας τον πόντο μας από πάνω, θα πάμε πρώτο, δεύτερο, τρίτο. Στο επόμενο πάμε εδώ. Αυτό σημαίνει ότι θα παραλείπουμε αυτήν την κλωστούλα και θα δουλεύουμε εδώ. Θα παραλείπουμε αυτήν και θα δουλεύουμε εδώ. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν να το δούμε. Ξεκινάμε, κάνουμε μισά ποδαράκια. Παίρνουμε την κλωστή μας και βάζουμε πρώτο, δεύτερο στο τρίτο. Κάνουμε το πρώτο μισό ποδαράκι. Παραλείπουμε αυτό και μπαίνουμε εδώ. Εάν το δούμε από πάνω, είναι ο δεύτερος πόντος. Ο δεύτερος πόντος και η κλωστή που έχει ακριβώς από κάτω.
Παραλείπουμε αυτό και πηγαίνουμε εδώ. Κάνουμε μισό ποδαράκι. Πάμε στο επόμενο. Παραλείπουμε αυτό, πηγαίνουμε εδώ. Παραλείπουμε αυτό, πηγαίνουμε εδώ. Στην πίσω πλευρά δημιουργείται ένας ανάγλυφος πόντος. Μισό ποδαράκι. Στην δεύτερη κλωστούλα. Συνεχίζουμε και το κάνουμε μέχρι το τέλος της σειράς. Φτάσαμε στο τέλος της πρώτης σειράς του σχεδίου μας. Πρέπει τώρα να κοιτάξουμε σε αυτό το σημείο, να δούμε το τελευταίο ποντάκι και γυρνώντας θα δούμε ότι αυτό είναι το τελευταίο θυλάκι που θα κάνουμε το μισό ποδαράκι. Τώρα ολοκληρώθηκε η σειρά. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και ξεκινάμε κάνοντας πάλι ακριβώς το ίδιο. Κανονικά θα μπαίναμε εδώ για να κάνουμε το μισό ποδαράκι ή το άριχτο. Όμως θα μπούμε σε αυτό το σημείο, σε αυτή εδώ τη θηλίτσα. Παίρνουμε λοιπόν την κλωστή μας και μπαίνουμε εδώ. Παίρνουμε κλωστή, βγάζουμε μισό ποδαράκι. Συνεχίζουμε, παραλείπουμε αυτή την κλωστούλα, παίρνουμε κλωστή και πηγαίνουμε στο επόμενο. Βλέπετε, εδώ παίρνουμε αυτό. Συνεχίζουμε μέχρι το τέλος της σειράς. Εδώ δημιουργείται το ανάγλυφο. Επαναλαμβάνουμε συνέχεια αυτές τις σειρές.
Φτάσαμε στο τελευταίο πόντο. Θα σας το δείξω άλλη μια φορά. Ο πόντος είναι εδώ. Γυρνώντας ανάποδα τον διακρίνουμε καθαρά. Αυτές οι δύο κλωστούλες. Και γυρνάμε και πλέκουμε αυτήν την κλωστή. Εδώ από κάτω είναι η άλλη και εδώ αυτή που πλέξαμε μόλις τώρα. Επομένως κάνουμε το μισό μας ποδαράκι σε αυτή εδώ την κλωστή. Είναι πολύ σημαντικό να το φτιάξετε έτσι, γιατί αλλιώς θα σας δείχνει στραβά στο πλάι. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρίζουμε παίρνουμε κλωστή και ξεκινάμε πάλι και παίρνουμε αυτή τη μεσαία κλωστούλα. Ο πόντος μας είναι εδώ. Κάνουμε μισό ποδαράκι. Συνεχίζουμε έτσι μέχρι το τέλος της σειράς. Βλέπουμε να διακρίνονται δύο οι ανάγλυφες σειρές μας. Όταν θα φτάσουμε να έχουμε 6 τέτοιες ανάγλυφες, θα σας δω για να σας πω τι θα κάνουμε μετά. Έχουμε φτάσει στις 6 σειρές. 1, 2, 3, 4, 5 και μία αυτή 6. Εάν το κοιτάξουμε από την ανάποδη θα δούμε 1, 2, 3, 4, 5, 6. Η καλή πλευρά του πλεκτού μας είναι όταν κοιτάμε να έχει αυτή την κλωστούλα εδώ. Η ανάποδη είναι σαν να έχει δοντάκια. Είναι το σημείο από όπου έχουμε λοιπόν την κλωστή που είναι σε αναμονή. Τι θα κάνουμε τώρα? Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας, και αντί να πιάσουμε εδώ να πλέξουμε το μισό ποδαράκι, θα πάμε στο επόμενο. Θα κάνουμε δηλαδή την πρώτη μας μείωση. Βλέπουμε εδώ
είναι ο πόντος που κανονικά θα βάζαμε να πλέξουμε. Εμείς λοιπόν θα πλέξουμε το ποδαράκι μας στο δεύτερο πόντο. Αυτό σημαίνει εδώ ακριβώς. Κάτω από το δεύτερο πόντο. Πλέκουμε λοιπόν μισό ποδαράκι. Έχουμε κάνει την πρώτη μείωση. Βάζουμε έναν ποντοδείκτη. Συνεχίζουμε κανονικά το πλεκτό μας μέχρι το τέλος της σειράς. Κάνουμε τα μισά ποδαράκια. Βλέπουμε 6. Συνεχίζουμε μέχρι το τέλος της σειράς. Έχουμε φτάσει στο τέλος της σειράς. Τώρα θα κάνουμε μείωση. Παίρνουμε κλωστή στο βελονάκι μας. Πηγαίνουμε στην δεύτερη κλωστή. Παραλείπουμε αυτήν, πηγαίνουμε εδώ. Παίρνουμε κλωστή. Βγάζουμε τις δύο μαζί, κρατάμε τις άλλες δύο, ξαναπαίρνουμε κλωστή, πηγαίνουμε, παραλείπουμε, πηγαίνουμε στην επόμενη, παίρνουμε κλωστή, βγάζουμε τις δύο, παίρνουμε κλωστή, βγάζουμε τις τρεις μαζί. Έχουμε κάνει μία μείωση. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε, και τώρα θα κάνουμε πάλι μείωση. Δηλαδή, αυτός είναι ο πρώτος πόντος, δεν θα μπούμε εδώ, θα πάρουμε κλωστή και θα μπούμε στον δεύτερο πόντο. Και θα πλέξουμε κανονικά το μισό ποδαράκι. Έχουμε κάνει τη δεύτερη μείωση, είμαστε στην αρχή της σειράς και στο τέλος της σειράς πάλι θα πλέξουμε δύο μαζί με τον ίδιο τρόπο. Συνεχίζουμε, πλέκουμε κανονικά, παραλείπουμε αυτό, πλέκουμε το μισό ποδαράκι, παραλείπουμε, πλέκουμε το μισό ποδαράκι, και συνεχίζουμε μέχρι το τέλος της σειράς. Αυτό που θέλω τώρα να δούμε είναι το εξής. Πλέκοντας με το βελονάκι νούμερο 4 και τους 60 πόντους, το πλεκτό μας τώρα έχει φτάσει 39 εκατοστά. Αυτό δεν μας πειράζει, γιατί θα είναι το ύψος του πλεκτού μας. Όταν τελειώσουμε, το πλεκτό μας θα γυρίσει έτσι. Επομένως, αυτό θα είναι το ύψος του πλεκτού μας. Θα είναι 20 εκατοστά. Εδώ θα δούμε το εξής. Όταν θα έχουμε το πλεκτό μας έτσι,
θα τοποθετήσουμε εδώ που ξεκινήσαμε τις μειώσεις μας, το τοποθετούμε στην καμπυλότητα του frame. Αυτό σημαίνει για τις δικές μας διαστάσεις πρώτο, δεύτερο, τρίτο, πρώτο, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, στο πέμπτο ανάγλυφο. Θα συνεχίσουμε και θα κάνουμε μειώσεις έτσι ώστε το πλεκτό μας να δημιουργήσει αυτή την καμπυλότητα. Θα κλείνουμε μέχρι εδώ. Επομένως, συνεχίζουμε κανονικά τις μειώσεις μας μέχρι να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Και τότε θα σας πω πόσες θα είναι συνολικά οι ανάγλυφες σειρές μας. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε. Μέχρι να φτάσουμε πάλι στο τέλος εδώ της σειράς. Φτάσαμε πάλι στο τέλος της σειράς, βλέπουμε το τελευταίο ποντάκι και κάνουμε ένα, κρατάμε και παίρνουμε ακόμα ένα. Κλείνουμε 2 και κλείνουμε 3. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα και γυρίζουμε πάλι. Το δείχνω άλλη μία φορά, το ξεκίνημα της σειράς. Όχι στον πρώτο, στο δεύτερο πόντο κάνουμε το μισό ποδαράκι, επομένως πάλι κάνουμε μείωση και έτσι έρχεται και μειώνεται το πλεκτό μας και από τη μία πλευρά και από την άλλη μέχρι να φτάσουμε στο σημείο που θέλουμε. Θα σας δω εκεί. Και τελειώνουμε τη σειρά, κλείνουμε. Είμαστε στο σημείο που κάνουμε τις αλλαγές μας. Έχουμε φτάσει ένα, 2, 3, 4, 5. Στο έκτο είχαμε ξεκινήσει και κάναμε τα κλεισίματα. 7, 8, 9. Τώρα είμαστε στο 10ο, στη 10η σειρά ανάγλυφη. Τι θα κάνουμε τώρα? Καταρχήν να μετρήσουμε, να δούμε εάν είναι σωστό και έχει φτάσει στο σημείο που το θέλουμε. Παίρνουμε το frame, το τοποθετούμε στο πέμπτο ανάγλυφο, 1, 2, 3, 4, 5 και το τοποθετούμε στο πέμπτο ανάγλυφο, γιατί αν θυμάστε, κάνοντας το έκτο ξεκινήσαμε να κάνουμε τις μειώσεις. Κάνοντας τις μειώσεις βλέπουμε ότι έχουμε φτάσει στο κέντρο. Είμαστε λοιπόν στην καμπύλη αυτή. Αυτό από αυτή την πλευρά είναι
το περιθώριο της τσάντας. Καταλαβαίνετε ότι δεν μπορούμε να το ξεκινήσουμε από εδώ, γιατί όταν θα κλείσει πρέπει να έχει περιθώριο. Άρα λοιπόν υπολογίζουμε και το βάζουμε εδώ, στο 5ο ανάγλυφο. Στο 6ο λοιπόν, το ξαναλέω, ξεκινήσαμε να κάνουμε τις μειώσεις. Χρειαστήκαμε άλλες 4 ανάγλυφες σειρές, 1, 2, 3 και με αυτήν 4, και φτάσαμε στο κεντρικό σημείο. Τώρα θα αρχίσουμε να κάνουμε τις αυξήσεις για να φτάσουμε πάλι σε αυτό το σημείο. Όταν θα φτάσουμε σε αυτό το σημείο θα έχουμε τους ίδιους πόντους όπως όταν ξεκινήσαμε να κλείνουμε. Το τσαντάκι μας λοιπόν θα είναι έτσι, και όταν θα διπλώσει θα έρχεται εδώ. Για να το καταλάβετε, και το ύψος του θα είναι αυτό. Τώρα, πώς προκύπτει το φάρδος? Το φάρδος προκύπτει γιατί ξέρουμε ότι το frame μας είναι 25 εκατοστά. Άρα λοιπόν θέλουμε γύρω στα 6 με 7 εκατοστά περιθώριο από τη μία και από την άλλη πλευρά. Επομένως, τώρα θα αρχίσουμε να αυξάνουμε και επιπλέον μετά θα κάνουμε τόσες σειρές από εδώ όσες κάναμε και από εδώ. Τότε λοιπόν το κομμάτι μας θα είναι έτοιμο. Εντάξει. Πάμε λοιπόν να το δούμε τώρα που θα κάνουμε τις αυξήσεις μας. Κάνουμε ένα γαϊδανάκι στον αέρα. Μέχρι εδώ έχουμε τελειώσει το πρώτο μπομπινάκι με τα 200 γραμμάρια. Γυρνάμε το πλεκτό μας. Ξεκινάμε στο πρώτο άριχτο, παίρνουμε κλωστή, κάνουμε το πρώτο μισό ποδαράκι. Και στο ίδιο κάνουμε άλλο ένα. Κάνουμε δηλαδή μία αύξηση. Βάζουμε το μάρκερ μας και συνεχίζουμε κανονικά, παραλείπουμε αυτό, κάνουμε αυτό, συνεχίζουμε μισά ποδαράκια. Μέχρι να φτάσουμε στο τέλος της σειράς.
Φτάσαμε στο τελευταίο. Πιάνουμε την κλωστή να κάνουμε μισό ποδαράκι και κάνουμε ακόμα ένα μισό ποδαράκι. Κάναμε λοιπόν και από εδώ αύξηση, όπως κάναμε και από αυτή την πλευρά. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε. Παίρνουμε την κλωστή μας, ξεκινάμε από την άκρη και κάνουμε ένα, δύο μισά ποδαράκια. Κάνουμε ακόμα μία αύξηση. Θα κάνουμε αυξήσεις μέχρι να φτάσουμε σε αυτό το ύψος. Συνεχίζουμε κανονικά. Τα μισά ποδαράκια, ένα-ένα. Μέχρι να φτάσουμε πάλι στο τέλος της σειράς, όπου πάλι θα κάνουμε δύο μισά ποδαράκια και ούτω καθεξής. Όταν θα βάζετε αυτό εδώ και θα το μετράτε και θα βλέπετε, όταν θα φτάσουν οι αυξήσεις να είναι μέχρι εδώ, τότε θα έχουμε τελειώσει τις αυξήσεις μας και από τη μία και από την άλλη πλευρά. Θα σας οδηγήσει μόνο του. Θα κάνουμε λοιπόν συνέχεια αυξήσεις μέχρι να φτάσουμε εδώ. Θα έχετε αυτό σαν οδηγό και θα το μετράτε. Αυτό θα ανεβαίνει και θα έρθει εδώ. Θα το δούμε πάλι. Προς το παρόν συνεχίζουμε να φτάσουμε στο τέλος της σειράς. Φτάσαμε στο σημείο όπου τελειώνει η κλωστή μας. Θα δούμε ένα νέο κόλπο, δεν επιτρέπεται να έχουμε κόμπους. Κλείνουμε. Εδώ τελείωσε η κλωστούλα μας. Βάζουμε το βελονάκι μας μέσα στις 3 κλωστές. Παίρνουμε την καινούρια κλωστή. Την περνάμε μέσα από τους 3 πόντους. 3 είναι στη συγκεκριμένη περίπτωση. Μπορεί κάπου αλλού να είναι 2 όταν κάνουμε άρρηκτο. Και τραβάμε την παλιά κλωστή να ελευθερωθεί. Παίρνουμε κλωστή και συνεχίζουμε κανονικά το πλέξιμό μας. Θέλετε να το δούμε άλλη μία φορά? Λοιπόν, θα το δείξω άλλη μία φορά. Η κλωστή μας τελειώνει. Πλέκουμε κανονικά. Πλέκουμε κανονικά. Στην προκειμένη περίπτωση έχουμε μισό ποδαράκι, γι' αυτό έχουμε 3 κλωστές. Συνήθως έχουμε άρρηκτο, οπότε θα έχουμε 2 κλωστούλες. Εδώ λοιπόν τι κάνουμε? Παίρνουμε την καινούρια μας κλωστούλα, περνάμε το βελονάκι ανάμεσα στις θυγιές μας και βάζουμε την καινούρια μας κλωστή.
Αυτό είναι η κλωστή που τελείωσε. Την τραβάμε, παίρνουμε την καινούρια και συνεχίζουμε να πλέκουμε κανονικά. Παίρνουμε, πλέκουμε κανονικά. Τα σφίγγουμε λιγάκι και δεν φαίνεται πουθενά. Οι κόμποι είναι επικίνδυνο να λυθούν και να χαλάσει το πλεκτό μας. Επομένως, κάνουμε αυτό το κόλπο και συνεχίζουμε να πλέκουμε κανονικά το πλεκτό μας. Αυτό θα το πάμε πίσω, θα το κάψουμε και θα το κρύψουμε. Συνεχίζουμε μέχρι να φτάσουμε στο τέλος της σειράς. Φτάσαμε στο τέλος της σειράς. Αυτός είναι ο πόντος και βάζουμε, παραλείπουμε αυτό, βάζουμε εδώ 1, 2 μισά ποδαράκια. Ένα στον αέρα και γυρνάμε, παίρνουμε την κλωστή μας και συνεχίζουμε κανονικά τις αυξήσεις μας. Στο πρώτο 1, 2. Παραλείπουμε, πηγαίνουμε. Έχουμε ανεβάσει αρκετά το πλεκτό μας, κάναμε την τελευταία αύξηση, μετράμε να δούμε πού βρισκόμαστε. Είμαστε στο σωστό σημείο. Αλλά για περισσότερη σιγουριά μετράμε να έχουμε και 60 μισά ποδαράκια. 1, 2, 4, 6, 8, 10, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32. 8 και 2, 10. Άρα έχουμε 60 μισά ποδαράκια. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρίζουμε και τώρα θα πλέκουμε κανονικά ένα-ένα μισό ποδαράκι.
δεν θα κάνουμε αυξήσεις. Και θα κάνουμε τις 6 ανάγλυφες ρίγες για να ολοκληρώσουμε το πλεκτό μας. 1, 2, 3, 4, 5 και 1, 6. Εντάξει. Ξεκινάμε και κάνουμε τις 6 ανάγλυφες ρίγες και εδώ θα τελειώσει το πλεκτό μας. Τελειώσαμε. Έχουμε κάνει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 και 1, 10 σειρές και από εδώ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 και 1, 10 σειρές. Αυτό είναι το κεντρικό. Τώρα, όπως είμαστε εδώ, δεν κόβουμε την κλωστή μας. Διπλώνουμε το κομμάτι στη μέση. Εδώ είναι η κλωστή που έχουμε αφήσει σε αναμονή. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και γυρίζουμε το κομμάτι, γυρίζουμε το πλεκτό μας και φέρνουμε το σημείο αυτό, να το ράψουμε, να το ενώσουμε με αυτό. Παίρνουμε το πρώτο πόντο, κάνουμε ένα βουβό, περνάμε την κλωστή ανάμεσα στα δύο μέρη του κομματιού και ξεκινάμε από την πάνω πλευρά, παίρνουμε το ένα σημείο και απέναντι το άλλο. Παίρνουμε την κλωστή και περνάμε βούβο. Πάμε πάλι απέναντι. Παίρνουμε τον ένα πόντο και τον ένα πόντο από εδώ. Παίρνουμε την κλωστούλα μας που είναι στη μέση, την περνάμε 1, 2. Συνεχίζουμε από εδώ και από εδώ 1, 2. Με αυτόν τον τρόπο γίνεται η ένωση του πλεκτού. Θα συνεχίσουμε μέχρι το τέλος και το ίδιο θα κάνουμε και στην απέναντι πλευρά με την κλωστή που έχουμε σε αναμονή και θα ενώσουμε τις δύο πλευρές. Τελειώσαμε το κομμάτι, έχουμε ενώσει τις ραφές και από τη μία και από την άλλη πλευρά.
Τώρα η καθαρή του διάσταση είναι 39. Επί ύψος 20. Το frame έρχεται ωραία. Θα το τοποθετήσουμε, αλλά πριν να το τοποθετήσουμε θα βάλουμε τη φόδρα μας. Θα διπλώσουμε στη μέση. Και θα βγάλουμε το πατρόν του. Καλύτερα να το βάλουμε από την ανάποδη πλευρά. Και θα γαζώσουμε σε αυτά τα σημεία. Αφού γαζώσουμε τις άκρες, το τοποθετούμε μέσα, γυρνάμε και πιάνουμε με καρφιτσούλες πρώτα στις πλαϊνές ρεφές. Και μετά τακτοποιούμε το υπόλοιπο πλεκτό. Εάν χρειαστεί να διορθώσουμε τις μυτούλες, το μετράμε, το φέρνουμε εκεί που θέλουμε, το διορθώνουμε και βάζουμε τις καρφιτσούλες να το ράψουμε. Πριν το ράψουμε όμως,
φτιάχνουμε τις γωνίες. Όπως είμαστε έτσι από την καλή πλευρά, πιάνουμε τη γωνία μας, την βάζουμε λίγο προς τα μέσα και με την κλωστή μας ράβουμε για να δημιουργήσουμε αυτό εδώ το κλείσιμο. Από μέσα θα έχει αυτό. Αφού κάνουμε και την άλλη πλευρά, θα πιάσουμε, θα το κάνουμε το ίδιο και στη φόδρα μας. Δηλαδή, θα πιάσουμε τη γωνίτσα μας, θα μετρήσουμε τη μία γωνία με την άλλη, θα βάλουμε καρφίτσα και αφού έχουμε κάνει και την άλλη γωνία μας εδώ, μετράμε να είναι οι αποστάσεις αυτές. Γαζώνουμε τις δύο γωνίτσες και μετά, αφού έχουμε ράψει αυτά και τις δύο γωνίες, τότε είμαστε έτοιμοι να τοποθετήσουμε τη φόδρα και να τη ράψουμε. Θα το κάνω εκτός κάμερας και θα το δούμε έτοιμο. Αφού τελειώσαμε και ράψαμε τη φόδρα μας και είναι έτοιμη, τώρα θα τοποθετήσουμε το frame. Το frame έχει βίδες, μπαίνουν εδώ οι βίδες, έχει ένα φαρδί κενό για να τοποθετηθεί μέσα το πλεκτό μας και έχει και μαγνητικά για να μπορέσει να κλείνει με πολύ μεγάλη ασφάλεια. Επίσης έχει κρικάκια για να μπει αλυσιδούλα, αν κάποια κυρία θέλει να βάλει αλυσιδούλα. Το τοποθετούμε ανοιχτό και βάζουμε πρώτα τη χαραμάδα αυτή στην πλαϊνή εραφή του πλεκτού μας, εδώ που έχουμε το πλάι. Αυτά θα πέσουν στις μύτες του πλεκτού. Με τη βοήθεια ενός κατσαβίδιου βάζουμε το πλεκτό μας μέσα το σπρώχνουμε όσο το δυνατόν πιο βαθιά να μπει μέσα στο αυλάκι του frame και μετά θα βάλουμε τη βιδούλα και με τη βοήθεια ενός μικρότερου κατσαβίδιου το βιδώνουμε
Και με αυτόν τον τρόπο ασφαλίζουμε το πλεκτό μας μέσα. Έχει πάρα πολλές βιδούλες και να είστε σίγουροι ότι το πλεκτό σας θα είναι ασφαλές. Προχωράμε και αφού τελειώσουμε και βάλουμε όλες τις βίδες, τότε θα το ελέγξουμε και θα σφίξουμε περισσότερο τις βιδούλες μας. Πάω να το φτιάξω και θα το δούμε στο τέλος. Εδώ βλέπουμε το τσαντάκι μας ολοκληρωμένο. Η αλήθεια είναι ότι θα μπορούσαμε να το κάνουμε και λίγο μεγαλύτερο, μας έπαιρνε. Εσείς λοιπόν μπορείτε να πλέξετε περισσότερες σειρές, να βάλετε περισσότερα αλυσιδάκια και έτσι θα σας γίνει πιο μεγάλο. Εγώ το φοβήθηκα να το κάνω, αλλά τώρα που ξέρω θα το επαναλάβω και θα το κάνω λίγο μεγαλύτερο. Αυτό ήταν για σήμερα το βίντεο, φίλες μου. Ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε μέχρι το τέλος. Εάν σας άρεσε το βιντεάκι μου, μπείτε στο κανάλι, δείτε και άλλα βιντεάκια. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα ξαναπούμε, σας φιλώ γλυκά. Γεια σας.